Εδώ πέρα πολύ φοβάμαι πρέπει να λύσουμε κρεμπλατέρ. Μετά το τελευταίο βίντεο κάτι αρπάξαμε νομίζω στο ρελαντί και δεν μπορεί να κρατήσει ρελαντί τώρα. Οπότε θα το βγάλουμε όλο, να το καθαρίσουμε λίγο, τα ζιγκλέρ του, μπας και στρώσει πάλι. Τώρα έχω ξεκινήσει, έχω βγάλει αυτή τη βίδα που είναι για το φίλτρο που είναι μέσα. Βάζουμε αυτά εδώ και εδώ από πίσω έχει άλλο ένα. Αν θυμάμαι καλά, μάλλον όχι. Βγήκε εδώ πέρα το σιφόνι. Το φίλτρο είναι μέσα. Και τώρα έχει άλλη μια βάση. Κάπου έχει άλλη μια βάση, δεν μπορεί. Α, εκεί πίσω. Δεν μπορεί να πάει το χέρι μου. Κάπου εκεί πίσω είναι. Πρέπει να λύσω εκείνο το σημάδι, να φύγει όλο το φίλτρο για να μείνει μετά μόνο το κρεμπλατέρ. Τελικά εδώ ήταν η τελευταία βίδα, δεν ήταν από πίσω. Τώρα πρέπει να βγάλουμε τα χωρίς να αρθιμιάσει το σωστό κάπακο. Και έχει μείνει τώρα γκάζι, τσοκ. Για το brake booster πρέπει να είναι αυτό εδώ. Πάει μπροστά. Και 4 βίδες. Μη 10, 12. Μάλλον 12. Έχοντας βγάλει τώρα τα δυο σωληνάκια, αυτό που πάει εδώ, αυτό και αυτό εδώ, εγώ συνήθως βάζω λίγο χαρδί μέσα σωληνάκι για να μην πει τίποτα. Τώρα έχουμε βγάλει το καπάκι από πάνω, έχουμε ας πούμε μπουκώσει τα σημαντικά σωληνάκια. Αυτό το μικρό είναι της βενζίνης τελικά, αυτό είναι της υποποίησης. Και τώρα θα βγάλουμε αυτά εδώ πέρα. Ξημάδια. Αυτό το αφήνουμε και έτσι, δεν τρέχει τίποτα. Και έχουν μείνει άλλα 2 ξημάδια τώρα εκεί, πρέπει να τα βγάλω. Και τώρα προσεκτικά για να μην πάρουμε κανένα φλάτσα στα χέρια, μισή. Προσεκτικά. Εδώ είμαστε. Τρέχει λίγη βενζίνη. Μπορώ να πω πως είναι βρώμικο και όντως σε λίγο καθάρισμα. Και πολύ πιθανό αυτό φταίει για το ρελαντί. Δεν μπορούσε να πέσει κάτω από τις 1000 στροφές χωρίς τσοκ. Και εδώ μεταξύ κάποια στιγμή θα το βγάλουμε τελείως στο κρεμπλατέρ και θα βάλουμε μια άλλη εισαγωγή από το επόμενο μοντέλο, το Felicia, που έχει 4 injector. Εδώ με λίγη βενζίνη, σπρέι, φρένα και καρμπουλατέρ. Έχουμε εδώ ένα που μάλλον είναι Weber και είναι και πολύ βρώμικο μάλιστα, οπότε θα το καθαρίσουμε τώρα. Το έχουμε ψήλο καθαρίσει στο καρμπουλατέρ. Δεν είναι πολύ καθαρό, αλλά εσωτερικά είναι καθαρό. Πρέπει να το συναρμολογήσω γιατί έχω κάνει ένα μικρό λαθάκι με τα jets. Θα ξεκινήσω με αυτήν εδώ πέρα, αυτό το παξιμάδι εκεί και μια βίδα εδώ για να βγει αυτό το καπάκι. Ωραία. Τώρα βγήκε το παξιμάδι, παίρνουμε αυτό εδώ πέρα στα χέρια μαζί με τη δούλα εκεί πέρα, μια Allen πεντάρα. Και τώρα εδώ τι έχουμε, αυτό εδώ πέρα είναι το τσοκ, κλείνει η πεταλούδα πάνω. Το γκάζι ανοίγει την πεταλούδα εδώ από κάτω. Εδώ ρυθμίζουμε το μείγμα για το ρελαντί, αν δεν κάνω λάθος. Και αυτό εδώ πέρα είναι το main που θέλει το μεγαλύτερο τζετάκι, το μεγαλύτερο ζιγκλέρ. Το έχω βάλει ανάποδα και πρέπει να το διορθώσω. Βγάζει δηλαδή τώρα 2, 4, 5 βίδες. Τώρα ξεβιδώσαμε όλες τις βίδες, 2, 4, 5. Θα το πάρουμε στα χέρια. Α, όχι.
είναι αυτό εδώ πέρα το σιδεράκι που πρέπει να το βγάλουμε. Βγήκε το σιδεράκι, τώρα έχει απελευθερωθεί αυτό το στήριο που έπαιζε με το κλαπέτο πάνω. Άρα τώρα μπορούμε να το πάρουμε στα χέρια προσεκτικά, έχει μια κομμένη φλάτζα. Να την κομμένη φλάτζα την πήραμε στα χέρια, τουλάχιστον σε σημείο που νομίζω δεν μας πειράζει, έχει κοπεί εκεί στο κέντρο. Ναι, τέλος πάντων. Οπότε τώρα θα αρχίσω να ξαναβάζω τα βασικά. Μέσα στο μπολ που είναι το φλωτέρ είναι δύο τζετάκια, το κύριο και το δεύτερο, αυτά τα δυο είναι 115 αυτό, θα πάει στο κύριο, και το άλλο είναι 125. Άρα θα βάζω το εδώ, τα βάλαμε. Τώρα θα συνεχίσω με το πάνω μέρος. Αυτό εδώ είναι το B με την τρύπα, το B5 με τρύπα στο πάτο, θα πάει στο κύριο. Αν δεν κάνω λάθος, μισό λεπτό να το βεβαιώσω. Λάθος μου. Το B πάμε πιο, το B5 με την τρύπα δεν πάει στο κύριο, πάει στο δεύτερο. Όχι ρε, χάσαμε τον μπολ. Πού είναι το μπολ? Πέσανε κάτω τα πράγματα. Φύσηξε και χάσαμε ένα από αυτά εδώ. Δεν έχω να βάλω για το κύριο τώρα. Θα το βρω όμως. Δεν πειράζει, θα συνεχίσουμε τώρα. Θα συνεχίσουμε με το μείγμα για το ρελαντί. Αυτή εδώ η βερνίτσα. Το jet για το δεύτερο θέλει το 200. Έχουμε 200 και 160. Ωραία. Αυτό εδώ είναι που φτύνει βενζίνη. Στο πόλο έχει μια τρύπα εκεί κάτω. Αυτή εδώ είναι μια τρόμπα και στέλνει με πίεση μείγμα στο κύριο. Έχει δύο ροδέλες, η μία είναι πάνω, η άλλη είναι αυτή εδώ. Πάει από κάτω. Μισό λεπτό. Εντάξει, μου και αυτή η ροδέλα τροπή να την βάλω, αλλά τέλος πάντων. Αυτό πάει εκεί. Εκεί κάθεται, θέλει λίγο σφίξιμο. Και τώρα έχουμε τα δυο τζετάκια για το ρελαντί πάλι, από εδώ και από εδώ. Το 50 σε προκειμένη περίπτωση. Δεν είναι το 50 αυτό. Α, το λέει έτσι. Το 50 πάει στο κύριο. Από εδώ δηλαδή. Και θέλει λίγη δύναμη για να μπει μέσα. Και τώρα θα βάλουμε και το δεύτερο.
Μια χαρά. Τώρα όμως έχει πρέπει να βρω τούτο εδώ που εξαφανίστηκε. Το κινητράκι μπαίνει μέσα για να βάλουμε μετά το Ziegler εδώ. Και μετά λίγα πράγματα. Το βρήκα και το άλλο. Έγινε μια keep purification εδώ πέρα. Κουρέψαμε για να το βρω, το βρήκα. Δεν είναι η καλύτερη μου μέρα σήμερα, τέλος πάντων το βρήκαμε. Αυτό τώρα πάει εκεί, στο κυρίο, αυτό είναι το B3. B3 λέει. Σήξαμε λίγο. Ωραία. Τώρα το Ziegler του. Το 160. Και τώρα μας έχουν μείνει να βάλουμε εδώ το σύστημα για το φλοτέρ και μερικές βίδες ακόμα. Πήρε μπροστά. Πήρε κανονικά μπροστά, όλα μια χαρά, έτσι έχω φτιάξει το ρελαντί, όλα δουλεύουν τέλεια, δεν βγαίνει απολύτως τίποτα, ουδέ καπνός. Καθάρισα στο δεύτερο στάδιο, όλα δουλεύουν πένα, αρμονικά, ομαλά, όλα μια χαρά. Έχω βάλει το φιλτράκι, τώρα μου μένει να σφίξω μια βίδα. Θα πάρω τα εργαλεία από εκεί και είμαστε έτοιμοι.